παρουσιάζουμε τον αρέτε του. Ο ταχύτερος και πιο αποδοτικός αφιγραντήρας μας. Βασισμένος στο νέο μας κινητήρα συνεχούς ρεύματος χωρίς ψύκτρες, ο αρέτε του προσφέρει αύξηση της ροής αέρα κατά 60%. Αυτό σημαίνει ότι εξάγει το νερό πιο αποτελεσματικά και με χαμηλότερο κόστος σε σχέση με προηγούμενα μοντέλα. Ενώ ένα φίλτρο HEPA ιατρικής ποιότητας καθαρίζει όλο τον εισερχόμενο αέρα. Το αποτέλεσμα είναι 255 κυβικά μέτρα υγρού βρώμικου αέρα να μετατρέπονται σε καθαρό ξηρό αέρα την ώρα. Αυτή η υψηλότερη ροή αέρα, σε συνδυασμό με μια ρυθμιζόμενη περσίδα, το καθιστά τον ταχύτερο και φθηνότερο τρόπο στεγνώματος των ρούχων σας. Ο μοναδικός σχεδιασμός εισόδου αέρα επιτρέπει στον αρέτε παρόλο που εφάπτεται με τον τοίχο να εξακολουθεί να είναι πλήρως λειτουργικός, εξοικονομώντας χώρο και εξασφαλίζοντας ότι ταιριάζει με την αισθητική του σπιτιού σας. Μια ειδική λειτουργία νύχτας καθιστά τον αρέτε πλήρως αθόρυβο. Για έναν τέλειο ύπνο. Η πρωτοποριακή μας οθόνη Chase δείχνει με μια ματιά την πρόοδο της υγρασίας του χώρου από την τρέχουσα έως την επιθυμητή. Ενώ οι έξυπνες λειτουργίες στεγνώματος ρούχων και συνεχής λειτουργίας απλοποιούν τη χρήση του αφιγραντήρα. Αυτές μπορούν να πραγματοποιηθούν εύκολα από την εφαρμογή με άκο ή από έναν φωνητικό βοηθό. Αρέτε του. Ο ταχύτερος και πιο αποδοτικός αφιγραντήρας μας μέχρι σήμερα.